Συνεχίζουμε, φίλες και φίλοι, το ανατρεπτικό δελτίο. Θα κάνουμε μια συμφωνία κυρίων, θα συνδεθούμε με τον Στέφανο Χίο. Θα δείξω τη φωτογραφία που εμένα προσωπικά με έκανε να νιώσω σοκ και δέος. Ξεκάθαρα πράγματα. Με την υποκρισία τους, με την. Χαμηλώστε την, μπράβο. Με τη γελιότητα που τους δέρνει, αυτούς μας κυβερνάνε. Μια φωτογραφία. Στέφανε, καλό βράδυ από το ανατρεπτικό δελτίο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Λίγο την ένταση του Στέφανου θέλω πιο δυνατά στο στούντιο να τον ακούμε. Τον άνθρωπο δεν ακούμε καλά. Καλησπέρα, κύριε Βελόπουλε. Καλησπέρα, κύριε Χίο. Πάμε να δούμε τη φωτογραφία που ρίχνει τις μάσκες των απατεώνων πολιτικάντων που μας κυβερνούν. Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, γραβάτα αριστερά ο κύριος Παπάς, γραβάτα δεξιά ο Γκλίξμπουργκ, όπως τον αποκαλούσαν. Ο Παύλος. Ο Νικόλας ή ο Παύλος είναι? Ο Παύλος. Ο Πρίγκιπς. Πλάκα σου κάνω, δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω. Πρίγκιπς. Ο ένας πρίγκιπας αριστερά της κυβέρνησης και ο άλλος πρίγκιπας των Γκλίξμπουργκ, όπως οι ίδιοι τον αποκαλούσαν. Για μένα είναι τέος βασιλιάς της Ελλάδος. Άσχετα αν διαφωνώ ή συμφωνώ με τη Βασιλεία. Αυτή την εικόνα, ειλικρινά, θέλω να το σχολιάσουν οι καλοί συνάδελφοι. Και ο Μέρμελα στη μέση. Αυτός είναι παντού, πασπαρτού. Πάει παντού αυτός. Στην Ελληνική Βουλή από το έβα εκεί τριγυρνούσε. Από το 1812. 1800, από το, όχι 12, 25 και μετά έγινε η συνέλευση τρίτη. Όχι το 12. Όχι το 12. Ήμασταν υπό τον Τούρκο τότε. Μπορεί, Το 1812. Θέλω Θέλω λοιπόν το σχόλιο του Στέφανου Χίου αρχικά για αυτή την εικόνα που ειλικρινά εμένα προσβάλλει την νοημοσύνη μου. Γιατί αρκετά με την προεδρία. Στέφαν Ζαγκό. Εμένα προσωπικά δεν με προσβάλλει καθόλου. Δεν προσβάλλει επίσης τους αναγνώστες της εφημερίδος μας και δεν προσβάλλει επίσης και τους αναγνώστες του μακελιό.gr, όπως και προφανώς και τους τηλεθεατές και τους θεατές της εκπομπής σας και του δελτίου σας. Γιατί να προσβάλλει? Οι αριστεροί, κύριε Βελόπουλε, οι συμμορίτες όπως τους αποκαλώ εγώ, οι νεοσυμμορίτες, οι σύγχρονοι εποχικοί νεοσυμμορίτες σαν τους μεταξοσκόλικες, ήταν μια ζωή προδότες. Συγγνώμη, η ιστορία της αριστεράς, όσο και αν διαφωνήσει ο αγαπητός μου φίλος και συνάδελφος ο Ανδρέας ο Καψαμπέλης, ήταν προδότες. Ο Βαφιάδης ήταν προδότης. Για να μην το εξειδικεύσω και κατηγορηθώ ως ακροδεξιός φασίστας, οι ίδιοι οι αριστεροί στο Πολίτμπυρο κατηγορούσαν ο ένας τον άλλον για προδότες. Ο Ζαχαριάδης κατηγορήθηκε για προδότης. Ο Βαφιάδης για προδότης. Ο Βελουχιώτης τεμαχίστηκε σε ενέδρα και υποτίθεται ότι αυτοκτόνησε με χειρομοβίδα ενώ τον κατέδωσαν οι προδοτικές δυνάμεις του ΚΚΕ και της αριστεράς. Άρα λοιπόν γιατί να αναρωτιόμαστε για το ποιο είναι το πρόσωπο του κυρίου Παπά που ο κύριος Τσίπρας κάποτε, αν θυμάσαι κύριε Βελόπουλε, είχε αποκαλέσει την δρακογενιά. Την δρακογενιά. Αυτή λοιπόν η δρακογενιά, ο κύριος Παπάς, ο κύριος Τσίπρας, ο κύριος Παπάς είναι γιος αγωνιστή της εθνικής αντίστασης, που ο παππούς του πολέμησε με τον εθνικό στρατό. Άρα λοιπόν δεν πάω εγώ πίσω κύριε Βελόπουλε. Τα γεγονότα με πάνε. Η άκρα αριστερά στείνει χείραν συμφιλίωσης με τη βασιλική δεξιά. Συγχαρητήρια. Έτσι ακριβώς είναι. Γιώργο, το σχόλιο σου, κύριε Γραμμένε, Ανδρέας και ο κύριος Τζαντσίκας. Βλέποντας το μέλος της τέως βασιλικής οικογένειας εκεί, θυμάμαι πάντα με πολύ μεγάλη στεναχώρια ένα ρεπορτάζ που είχε κάνει ένας συνάδελφος μακαρίτης, ο Νίκος Ζεργονικολάκης, στο Έθνος, που έδειχνε ένα βράδυ να έχουν πάει κοντέινερς, δεκάδες κοντέινερς, στο Τατόι και να γεμίζουν με ό,τι υπήρχε μέσα από το Τατόι για να τα πάρει η οικογένεια στο εξωτερικό, να τα πουλήσει, ενώ θα έπρεπε να μείνουν εδώ για να γίνει μουσείο το Τατόι. Διότι όλα αυτά τα αντικείμενα δεν δόθηκαν στον Κωνσταντίνο σαν Κωνσταντίνο, δόθηκαν σαν βασιλιάς της Ελλάδος. Άρα έπρεπε να ανήκουν στον ελληνικό λαό. Όμως ο τότε πρωθυπουργός κύριος Μητσοτάκης επέτρεψε να μπουν στα κοντέινερς και να πάνε στο εξωτερικό να πουληθούν. Έτσι. Η ιστορία της Ελλάδος. Κύριε Γραμμένα, μπορώ να πω το εξής για να μην ξεχνάμε και ιστορία. Πώς το λέγαμε, ο γέρος Δημοκρατίας, ο Γεώργιος Παπανδρέου, κύριε, είχε δώσει 2 εκατομμύρια χρυσές λίρες, τις είχε αποταμιεύσει στο εξωτερικό από το ειστέρημα του ελληνικού λαού, για να τα έχει η βασιλική οικογένεια, αν θα συνέβαινε κάτι στο εξωτερικό. 2 εκατομμύρια. Παρακαλώ. Συγγνώμη, λέω, όχι και γέρος της Δημοκρατίας. Έτσι τον αποκαλούν, λέω.
2 εκατομμύρια λίρες χρυσές, επί 300 περίπου κάνει σήμερα, είναι 600 με 700 εκατομμύρια σημερινά χρήματα. Τα πήραν αυτά μαζί. Γιατί, ναι, τα πήραν. Στο εξωτερικό, σε τράπεζα, τα είχε έτοιμα και τα πήραν έτσι κι αλλιώς. Με αυτά τα 700 εκατομμύρια λοιπόν οι άνθρωποι ζουν εδώ και χρόνια. Για να λέμε την ιστορική αλήθεια. Τα υπόλοιπα είναι παραμύθια. Ναι, κύριε Γραμμένα. Κάποια στιγμή, αν θα μου δοθεί ευκαιρία, θα σα περιγράψω τι είδα μέσα στο Τατόι όταν μπήκα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι. Θέλω να πω και στον συνάδελφο τον Στέφανο Τοχείο ότι η πολιτική δυστυχώς, Στέφανε, ή ευτυχώς εξελίσσεται. Βλέπουμε αριστερούς να κάνουν παρέα με δεξιούς και δεξιούς να κάνουν παρέα με κεντροαριστερούς και ούτω καθεξής. Χυλώσει. Εδώ λοιπόν συνευρίσκεται λοιπόν η αριστερά με την βασιλική, αν θέλετε. Αυτή είναι η αριστερά του Χατζιαριού, κύριε. Και δεν είναι αριστερά αυτή. Και μάλιστα βλέπετε τον κύριο Παπά να φοράει και την κόκκινη γραβάτα. Να δηλώνει επίσημα πλέον ότι παρευρίσκεται σε αυτή την εκδήλωση. Καλαμπάδα, και να μην τον απασχολεί το ότι απέναντί του βρίσκεται ο γιος του πρώην βασιλιά. Του πρώην, έτσι. Για το ιδεολογικό λέμε τώρα, έτσι, άσχετα συμφωνούμε διαφωνούμε. Ιδεολογικά πλέον δεν υπάρχουν. Πολιτικές ιδεολογίες πλέον δεν υπάρχουν. Στέφανε, καλησπέρα. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Ας αφήσουμε τις ιστορικές αναδρομές για να πάμε χρόνο. Αλλά πού εντοπίζεις το κακό ότι ο κύριος Παπάς, με ό,τι συμβολίζει αριστερά, όπως θες πες το, την χείρα συμφιλίωσης προς τη βασιλική, συσσαγωγικά χείρα συμφιλίωσης, προς τη βασιλική οικογένεια, η οποία θυμίζω ότι ευλόγησε, όρκησε την πρώτη κυβέρνηση της Χούντας το 1967. Σωστά, συμφωνώ. Γιατί είναι επιλήψιμο αυτό, γιατί είναι προδοτικό. Θα περίμενα να το χαιρετήσεις. Κύριε Καπτόπουλε, δεν είπα ότι είναι επιλήψιμο. Εγώ είπα για την κατάντια της δρακογενιάς, όπως αποκάλεσε ο κύριος Τσίπρας τη γενιά αυτή. Και επίσης να πω ένα πράγμα, ότι μεγάλος νικητής και επιβολέας σε αυτή τη φωτογραφία είναι ο γιος του κυρίου Κωνσταντίνου Γλίξπουργκ, ο Παύλος. Μεγάλος νικητής των εγώ θα πω κάτι για να. Ναι, για πάμε στον κύριο Ζαμτζίκα, θα πω κάτι. Ότι υπάρχει κίνηση να επανέλθει ο βασιλιάς μετά από μια εθνική καταστροφή. Κρατήστε αυτό που σας το λέω. Το λέω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν γίνεται αυτά. Μετά από εθνικές καταστροφές έχουμε επαναφορά και αλλαγή πολιτιακού. Η ιστορία είναι σπιράλ που επαναλαμβάνεται, κύριε Βλάχου. Κρατήστε το. Ακούστε με λίγο. Κρατήστε το, σας λέω. Προηγεί το Καραμανλής, γι' αυτό σου λέει δεν γίνονται αυτά. Δεν γίνονται αυτά. Και με αυτόν, τον βασιλιά με αυτόν, γιατί αυτός είναι με τον απόδειστο. Παιδιά, once array. Ο άνθρωπος είναι μεγάλος ηλικία. Εγώ, παιδιά, ό,τι είχα να πω το είπα. Κρατήστε το. Όχι, εγώ να ρωτήσω τον Στέφανο. Κύριε. Να ρωτήσω τον Στέφανο μια στιγμή κάτι πάνω σε αυτό που είπες. Πάρ' το τηλέφωνο και δεν ό,τι θέλεις. Στον αέρα. Στέφανε, αυτό που λέει ο κύριος Βελόπουλος μπορεί να έχει σχέση με το ρεπορτάζ ότι κάποιοι θα ευνοούσαν τη δημιουργία ενός σε εισαγωγικά φιλοβασιλικού κόμματος, ούτως ώστε να κόψει από τα δεξιά δυνάμεις και να μην μπορέσει, ας πούμε, ο Μητσοτάκης να γίνει πρωθυπουργός. Μεγαλύτερες πιθανότητες έχει, αγαπητέ μου Ανδρέα, να αναστηθεί ο μαρμαρωμένος βασιλιάς παρά να δούμε βασιλικό κίνημα στην Ελλάδα. Εγώ δεν μίλησα για βασιλικό κίνημα, το επαναλαμβάνω και κρατήστε για την πληροφόρησή μου. Είναι συγκεκριμένη και από Βελόπουλε, τις τελευταίες ώρες, για να σας επιμικρύνω τη σκέψη σας, γιατί ξέρω τι ακριβώς εννοείτε, υπάρχει ένα άλλο κίνημα το οποίο μεθοδεύεται και αν μπείτε μέσα τώρα σε δεξιό site, το οποίο εκφράζει και τις απόψεις σκληρών δεξιών, αναφέρεται ότι υπάρχει στην Ελλάδα και αρχίζει να δραστηριοποιείται ένα κίνημα Τραμπ. Και μάλιστα σε αυτή την υπόθεση που έχει και μια λαϊκιστική, εθνικιστική έξαρση αυτό το κίνημα, ανακατεύουν και το όνομα ποιου λέτε. Το όνομα του κυρίου Πάνου Καμένου και τις χθεσινές ρητορίες του αμφιβίωτου στρατάρχου περί του καθάρματος Σόιμπλε. Καλά. Εξακολουθούμε να σχολιάζουμε τη φωτογραφία του κύριου Παπά με την κόκκινη γραβάτα και του γιου του κύριου Κωνσταντίνου Γλίξπουργκ μετά. Τέος βασιλιάς της Ελλάδος. Λοιπόν, όπως θέλετε, όπως σας άρεσε. Αν με αφήσετε να μιλήσω, once array, always array. Είναι το δόγμα που στηρίζει όλα τα μέλη πρώην ή βασιλικών οικογενειών. Δεν μπορεί να τα αλλάξει. Αυτό είναι ανεξάρτητα από τη θέληση του ελληνικού λαού. Τελείωσε. Από εκεί και πέρα, ο Κωνσταντίνος ο Γλίξπουργκ, ο πρώην βασιλιάς, όπως θέλετε τον λέτε, υπήρξε βασιλιάς στα νιάτα του σε αυτή την έρμητη χώρα εδώ πέρα, δεν το έχει βγάλει ποτέ από το μυαλό του ότι θεωρεί τον εαυτό του βασιλιά των Ελλήνων. Άρα λοιπόν οι γη του είναι πρίγκιπες. Οι πρίγκιπες λοιπόν σε μια σύγχρονη Ελλάδα, σε μια σύγχρονη κοινωνία, σε μια σύγχρονη Ευρώπη, τι κάνουν? Να απλώνουν επαφές.
Από εκεί και πέρα, τώρα, αν επαφές απλώνονται σε ένα δεξιό κόμμα, ξέρω, ένα ακροδεξιό κόμμα που κυβερνάει σε μια συγκεκριμένη ευρωπαϊκή χώρα, θα θεωρείς normal την κατάσταση. Όταν όμως βλέπεις ότι απλώνονται στην αριστερά, που ήταν απέναντι σε οτιδήποτε φιλοβασιλικό, που έμαθε εμένα που δεν είδα ποτέ βασιλιά στη ζωή μου, 50 χρόνων, δεν έχω ζήσει ποτέ βασιλιά, να τον μισώ από μικρός, ας πούμε, γιατί έφαγε την περιουσία της Ελλάδος, κατέστρεψε την Ελλάδα. Όταν τους βλέπω αυτούς τους δύο μαζί στο τραπέζι επισήμως κάπου με τη γραβάτα, τι να σας πω, ρε παιδιά, αισθάνομαι μια ανακατοσούρα σαν αυτή που αισθάνεται κανείς όταν έχει γρίπη.